Αγαπητοί φίλες και φίλοι, είναι και εκείνα τα μέρη που θα ρίξει πως χέρι ανθρώπου δεν τα άγγιξε. Η φύση μόνη της συντέλεσε το θαύμα. Μέσα στους αιώνες σμήλεψε βράχος, θεέρεψε δάση, έδειξε στο νερό το δρόμο προς τη γη και αυτό που γεννήθηκε είναι η παρθένα ομορφιά. Και όταν ο άνθρωπος τελικά το ανακάλυψε, τα σεβάστηκε και τα τίμησε, χτίζοντας εκεί ναούς αφιερωμένους σε Αγίους για να συνεχίσουν να προστατεύουν πιστούς και να μαγεύουν με το τοπίο που απλώνεται ολόγυρά του. Η σημερινή μας διαδρομή ξεκινάει από την κοινότητα της Αγίας Άννας, περνάει από το ερειπωμένο χωριό της Τσούκας και καταλήγει σε ένα μέρος που κυριολεκτικά σε καθυλώνει, στη Μονή των Ταξιαρχών. Ελάτε μαζί μας να ανακαλύψουμε μαζί αυτή την ομορφιά στον υπέρτατο αυτό βαθμό. Αρχή γεννόμενες ξεκινάμε από το χωριό Αγία Άννα. Έως το 1928 ονομαζόταν Ραδιγκόσδη και άνοικε στην περιφέρεια της Φλόρινας. Σήμερα ανήκει στη Δημοτική Ενότητα Νεστορίου του Δήμου Νεστορίου της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς. Κοντά της έχει τα χωριά Νεστόριο, Κρανοχώρη και Πτελέα. Το υψόμετρό της αγγίζει τα 840 μέτρα και απέχει μόλις 25 χιλιόμετρα από την πόλη της Καστοριάς. Το 2011 η απογραφή βρίσκει εδώ 59 μόνιμους κατοίκους. Ρίχνοντας μια ματιά στο παρελθόν, βλέπουμε ότι ο οικισμός κατοικείται από Έλληνες Σλαβόφωνους. Το 1943 οι Ιταλικές δυνάμεις καίνε το χωριό και ως αντίπεινα κατά των ανταρτών εκτελούν κατοίκους και ελελατούν τις περιουσίες τους. Το 1945 οι κάτοικοι που έχασαν τις εστίες τους ζητούν βοήθεια από τις αρχές, ενώ το 1948 αρκετός πληθυσμός του χωριού μετακινείται στην Αλβανία. Η εκκλησία της Ζωοδόχου Πηγής αποτελεί το στολίδι του χωριού και χαρίζει την ευλογία σε όλους τους κατοίκους της Αγίας Άννας. Κοντά στην Αγία Άννα και στις ανατολικές πλαγιές του όρου Σαλεβίτσα υπάρχει το χωριό Αρχάγγελος, το οποίο το όνομα το έχει από το 1955 όντας ήδη κατεστραμμένο. Η παλαιά του ονομασία ήταν Τσούκας, γνωστό από τη Μονή Ταξιαρχών. Η καταγραφή του οικισμού βρίσκεται εδώ από τον 15ο αιώνα κατά την Οθωμανική κυριαρχία. Ο εμφύλιος πόλεμος βρίσκει εδώ 205 άτομα, ενώ 10 χρόνια αργότερα το χωριό ερημώνει. Ο κονικός λόφος που υψώνεται και ονομάζεται Κάστρο έφερε στο φως ανάγλυφα και λείψανα ρωμαϊκού οικισμού σπουδαίας σημασίας. Η Μονή Παμεγγύης των Ταξιαρχών Τσούκας βρίσκεται 1,5 χιλιόμετρα από την Αγία Άννα και βόρεια του εγκατελειμμένου χωριού Αρχάγγελου. Η Μονή φέρεται να ιδρύθηκε τον 13ο αιώνα και προστάτες είναι οι Αρχάγγελοι Μιχαήλ και Γαβριήλ και ανάγεται στους παλαιολόγους η εικονογράφησή της στα τέλη του ίδιου αιώνα. Κατά την τουρκοκρατία αποτέλεσε νησίδα πνευματικής διατήρησης και η περιουσία που διέθετε την έβαλε πολλές φορές στο στόχαστρο τουρκοαλβανικών επιθέσεων.
ο Μάρτιος του 1943 έμελε να πλήξει ανεπανόρθωτα τη Μονή εξαιτίας του μένους Αυστριακών δυνάμεων και να διακόψει την αδιάκοπη 700 ετών λειτουργία της από το 1254 έως τότε. Το 1961 ανακηρύχθηκε ιστορικό διατηρητέο μνημαίο, ενώ σήμερα παραμένει χωρίς ανθρώπινη παρουσία. Ως προς τη φύση που την περιβάλλει, μια προσεκτική ματιά θα σας ταμπώσει. Εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι μέσα από τον καθολικό της Μονής σειραίει νερό πηγής που καταλήγει στο στενοπόταμο, τον παραπόταμο του Αλιάκμανα, που δημιουργεί το περίφημο καταράκτη της Μονής. Ο παφρασμός του νερού είναι τόσο δυνατός που θαρρείς και η δύναμή του σχίζει τα βράχια. Υπάρχει επίσης μια απρόσιτη σπηλιά που αποτέλεσε καταφύγιο μοναχών και τόπο λατρείας. Ο χώρος υπήρξε άβατο για τις γυναίκες, οι οποίες έφταναν ως το ναό του Ζωδόχου Πηγής, που είναι επάνω από τη Μονή Ταξιαρχών. Πλαισιωμένη από βράχια νερά, βλάστηση συνδυάζει και εναρμονίζει τον γκρι της γης με τον μπλε του ουρανού και δημιουργεί μια στάση ξεκούρασης για τον επισκέπτη. Η εγκατάλειψη είναι εμφανής και η διάβρωση από τον χρόνο και τα καιρικά φαινόμενα επίσης. Παρ' όλα αυτά, αν αφουγκραστείς προσεκτικά, ίσως ακούσεις τον παλμό και την ιερότητα του τόπου μέσα από τους επουράνιες ψαλμοδίες των Αρχαγγέλων. Καλή συνέχεια και ραντεβού σε νέους τόπους.